Μαθαίνω τη λέξη είναι. Μπαμπά, τι είναι ο ήλιος? Είναι ένα μεγάλο αστέρι. Είναι ζεστός ή κρύος? Είναι πάρα πολύ ζεστός. Φτάνει στους 5.500 βαθμούς Κελσίου. Ο ήλιος είναι φωτιά? Είναι μια τεράστια μπάλα από καυτά αέρια που φτιάχνει φως και ζεστασιά. Είναι ο ήλιος φωτεινός? Ναι, είναι πολύ φωτεινός. Δεν μπορούμε να τον κοιτάξουμε απευθείας με τα μάτια μας. Είναι επικίνδυνος? Ναι, είναι. Μπορεί να βλάψει τα μάτια και το δέρμα μας. Είναι μεγαλύτερος από το φεγγάρι? Είναι πολύ μεγαλύτερος, αλλά το φεγγάρι φαίνεται σχεδόν ίδιο σε μέγεθος με τον ήλιο γιατί είναι πιο κοντά μας. Είναι ο ήλιος τεράστιος? Ναι, είναι τεράστιος. 1.000.000 φορές μεγαλύτερος από τη γη. Είναι κοντά μας ή μακριά μας? Είναι εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά μας. Φαίνεται κοντά γιατί είναι πολύ μεγάλος. Είναι ο ήλιος που μας ζεσταίνει? Ναι, είναι αυτός που μας δίνει ζεστασιά και φως για να ζούμε στη γη. Είναι ο ήλιος εκείνος που κάνει τα φυτά να μεγαλώνουν? Ναι, είναι. Τα φυτά χρησιμοποιούν το φως του ήλιου για να φτιάχνουν την τροφή τους. Είναι ο ήλιος πάντα εκεί? Ναι, είναι πάντα εκεί. Αλλά όταν γυρίζει η γη βλέπουμε τη νύχτα από την άλλη πλευρά. Είναι ο ήλιος αυτός που φτιάχνει τη μέρα? Ναι, είναι. Όταν η γη γυρίζει και κοιτάει προς τον ήλιο έχουμε μέρα. Όταν δεν τον βλέπουμε έχουμε νύχτα. Είναι ο ήλιος φίλος μας? Ναι, είναι σαν ένας μεγάλος φίλος που μας βοηθάει να μεγαλώνουμε και να έχουμε φως και ζωή. Είναι ο ήλιος το πιο λαμπερό αστέρι? Για εμάς είναι. Υπάρχουν όμως και άλλα αστέρια που είναι πιο λαμπερά, αλλά βρίσκονται πολύ μακριά. Είναι δυνατόν να σβήσει ο ήλιος? Ναι, είναι. Κάποια στιγμή σε πολλά δισεκατομμύρια χρόνια. Είναι ο ήλιος που μας κάνει χαρούμενους? Ναι, είναι. Ο ήλιος βοηθά το σώμα μας να φτιάχνει βιταμίνη D που μας κάνει να νιώθουμε καλά και το φως του μας φτιάχνει τη διάθεση. Είναι. Ή. Ναι. Είναι. Ποιο γραμματάκι λείπει από τη λέξη είναι? Ποιο γραμματάκι λείπει από τη λέξη είναι? Ποιο γραμματάκι λείπει από τη λέξη είναι? Ποια γραμματάκια χρειάζομαι για να φτιάξω τη λέξη είναι?
Που μπαίνει ο τόνος είναι. Που γράφει είναι είναι. Μπράβο, έμαθες τη λέξη είναι. Είσαι αστέρι.